Αγαπητοί μας φίλοι, καλημέρα από τη Βοστόνη και καλησπέρα στην Θεσσαλονίκη και σε όλο τον κόσμο που μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι σήμερα γιατί έχουμε παρέα μαζί μας τη φιλοξενούμενη, την Ελένη την Γότσι, η οποία είναι ζωντανά μαζί μας από τη Θεσσαλονίκη και θα έχουμε τη μεγάλη χαρά να τραγουδήσει και να παίξει για μας σήμερα. Γεια σου Ελένη μου. Γεια σας κύριε Γιάννη και καλησπέρα σε όλους. Τι κάνεις, πώς είσαι σήμερα, τι λέει η Θεσσαλονίκη σήμερα? Δόξα τω Θεώ, είναι πολύ ωραία, έχει πολύ ζέστη, αλλά είμαστε καλά. Έχετε σαραντάρια πάλι σήμερα, κάτι τέτοιους αριθμούς ακούω τώρα αυτές τις μέρες. 38, 40, δεν μας αφήνει. Δεν πειράζει, καλοκαίρι είναι. Είναι στο πρόγραμμα και αυτό, Ελένη, τι να κάνουμε. Ναι. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους φίλους, όλα τα μηνύματα που έχουμε λάβει, τις κοινοποιήσεις που έχουμε δει για τη σημερινή την εκπομπή μας. Τώρα με το διαδίκτυο όλοι έχουμε την δυνατότητα να κάνουμε εκπομπή. Εμείς εδώ στο Ράδιο Τραμπεζούντα πάντα προωθούμε το ποντιακό τραγούδι, τους παλιούς καλλιτέχνες, αλλά κυρίως και τους νέους καλλιτέχνες. Και σήμερα έχουμε, πιστεύω, την πιο νέα καλλιτέχνηδα που έχουμε ποτέ καλεσμένη στην εκπομπή μας και είναι μεγάλη μας χαρά, Ελένη, που είσαι σήμερα εδώ κοντά μας. Η δική μου είναι ακόμη μεγαλύτερη. Λοιπόν, να παρακαλέσω τον κόσμο να μας γράφει μηνύματα, να μας πούνε αν έχουμε κάποιο θέμα ήχου. Εγώ από εδώ από το control βλέπω ότι όλα δουλεύουν super και όλα ακούγονται super. Αν έχουμε κάποιο θέμα, παρακαλούμε να μας πείτε. Νομίζω ο καλύτερος τρόπος να αρχίσουμε σήμερα, Ελένη, είναι να σε ακούσουμε κατευθείαν να παίζει και να τραγουδάς. Τι λες? Ό,τι θέλετε.
Όχι μέρα με ρωτήνε, σαν αηλίεμαι, να λέγω το σπίτι πας, όχι να ηλίκε πάει ξανέμει. Να λέγω το σπίτι πας, όχι να ηλίκε πάει ξανέμει. Αχ, λέγω τον Καστρόλη, πώς με λέγωσε, όλα τα παρχαρόπας, όχι να ηλίκε πάει ξανέμει. Όλα τα παρχαρόπας, όχι να ηλίκε πάει ξανέμει. Όχι μέρα το σπίτι σου να ηλίεμαι, σώνιδον παρλαέμαι, όχι να ηλίκε πάει ξανέμει. Σώνιδον παρλαέμαι, όχι να ηλίκε πάει ξανέμει. Όχι της αβελίτωτο, ξαρμελίεμαι, τα δωμάταραέμαι, όχι να ηλίκε πάει ξανέμει. Τα δωμάταραέμαι, όχι να ηλίκε πάει ξανέμει. Όχι με και σε πήγα χωρίς, ακόμα και γεννέπεν, ακόμα και γεννέπεν. Όκρος να πρέπει κάσετε μον, το ψωκό με τελέπε, το ψωκό με τελέπε. Χρόνια κοίτα κρούω, σαν το σώκο νερώνει, σαν το σώκο νερώνει. Όχι να μη σπονείς λόγια κάνω, κοπηλέ μάντε σώνει, κοπηλέ μάντε σώνει. Οκερνήν τα μαλλιά στο κίνα, μακριά τα μαλλίας, μακριά τα μαλλίας. Το μετάσεις έπαν, το τρανώνει καρδίας, το τρανώνει καρδίας.
Μπράβο Ελένη, μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Να πούμε, καταρχήν, νομίζω ότι επιβάλλεται να στείλουμε χαιρετίσματα στον αγαπημένο σου το δάσκαλο, τον κύριο Μιχάλη Καλιοντζίδη. Βεβαίως, εννοείται. Στον κύριο Μιχάλη και στον κύριο Τάσο τον Παυλίδη. Και στον κύριο Τάσο τον Παυλίδη, τα χαιρετίσματά μας. Ας αρχίσουμε, θα μιλήσουμε λίγο για πώς ξεκίνησες και όλες τις εμπειρίες που έχεις μέχρι τώρα, Ελένη, αλλά θέλω να βγούμε λίγο έξω από τη σειρά και να μας πεις έτσι λίγα λόγια για τον Μιχάλη τον Καλιοντζίδη, που τον αγαπάμε πάρα πολύ. Βεβαίως. Να πω αρχικά ότι είναι ένας άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο και δάσκαλος με όλη τη σημασία της λέξης, γιατί εκτός από μουσική είναι πάντα δίπλα μου και σε μένα και σε όλα τα παιδιά βεβαίως να μας καθοδηγήσει και στη ζωή, να μας συμβουλεύσει, να μας πει τη γνώμη του και γενικά είναι πάντα δίπλα μας. Είναι ένας υπέροχος άνθρωπος. Δάσκαλος με όλες τις έννοιες, δηλαδή, όχι μόνο της μουσικής. Αυτό ακριβώς. Ελένη μου, όταν είχαμε ανεβάσει ένα βιντεάκι που μας είχε στείλει, να πούμε καταρχήν ότι την Ελένη δεν την γνώριζα. Είχα δει μερικά βίντεο που είχε ανεβάσει και μου εντυπωσίασε, μου άρεσε πάρα πολύ. Την είχα στείλει ένα μήνυμα, χωρίς να την γνωρίζω, την είχα στείλει ένα μήνυμα, τη ζήτησα να κάνει ένα βίντεο για το ράδιο και ευχαρίστω. Δέχτηκες, μας έστειλες ένα πανέμορφο βίντεο και είχαμε ανεβάσει και ένα βιογραφικό και ήθελα έτσι λίγο να διαβάσω από το βιογραφικό για να γνωρίσει ο κόσμος έτσι ποια είναι η Ελένη. Λοιπόν, η Ελένη Γότσι γεννήθηκε στην Ξάνθη. Δεν θα πω χρονολογία, έτσι, γιατί ξέρω γυναίκες έχετε ένα θέμα με αυτό. Δεν τον έχω καθόλου, πείτε τα όλα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, σε ηλικία 5 ετών ήρθε για πρώτη φορά σε επαφή με τη μουσική, μαθαίνοντας μπαγλαμά και θεωρία της μουσικής στο 2. Οι πρώτες της δημόσιες εμφανίσεις, παίζοντας μπαγλαμά σε μικρές συναυλίες, ξεκίνησαν σε ηλικία 7 ετών. Εδώ θέλω λίγο να σταθώ σε αυτό το σημείο και να σε ρωτήσω. Σε ηλικία 5 ετών άρχισες να ασχοληθείς με τη μουσική, έτσι. Από πού το πήρες αυτό το ερέθισμα, Ελένη? Γιατί ένα 5χρονο μωρό συνήθως άλλα ενδιαφέροντα έχει. Εσύ άρχισες να παίζεις μπαγλαμά. Πώς γίνεται αυτό? Θα σας πω, και είναι και αστεία ιστορία. Εγώ γενικά από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, είχα επαφή με τη μουσική. Δηλαδή, θα πηγαίναμε κάπου βόλτα με το αυτοκίνητο και τους γονείς μου και είχα μάθει όλα τα τραγούδια απ' έξω από το CD και τα τραγουδούσα. Απ' έξω. Δεν υπήρχε περίπτωση. Και κάποια στιγμή, μπορεί κάποιοι να το θυμούνται, υπήρχε μια διαφήμιση, είχε κάνει μια διαφήμιση το 1880 και ήταν 3 που παίζανε μπαγλαμαδάκια και λέγανε στιχάκια για το 1880. Και κάθε φορά εγώ που έβλεπα αυτή τη διαφήμιση, έτρεχα μπροστά στην τηλεόραση, έκανα τα χέρια μου έτσι και έλεγα τα στιχάκια. Και η ξαδέρφη μου μάθαινε βιολί. Και μου λέει, θέλεις να σε πάρω μια μέρα μαζί μου στο οδείο? Λέω, ναι, πάμε. Να ξέρω εγώ τι είναι. Και μπαίνω εκεί μέσα, έρχεται η μελλοντική δασκάλα μου τότε και μου λέει, ποια είσαι εσύ? Λέω, η Ελένη, ξέρω εγώ. Και τι όργανο παίζεις? Λέω, εγώ παίζω μπαγλαμά. Σιγά λέει που παίζεις μπαγλαμά. Λέω, παίζω. Και πάει να μου φέρει τον μπαγλαμά από μέσα και λέω, όχι, χωρίς αυτό. Για παίξε, λέει, να δω πώς θα παίξεις. Και κάνω εγώ τα χέρια μου έτσι στον αέρα και λέω το στιχάκι. Εντάξει. Όλοι άρχισαν να γελάνε. Και έτσι ξεκίνησε και μου λέει, θες να σου μάθω στα αλήθεια να παίζεις μπαγλαμά? Και έτσι ξεκίνησα. Δηλαδή,
βλέποντας μια διαφήμιση και ακούγοντας ένα μπαγλαμά, Ναι. σου έφερε στην πόρτα του οδείου. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Σε πόσο χρόνο άρχισες να παίζεις μπαγλαμά, δηλαδή? Από το μπαγλαμά το αέρος, ας πούμε, μέχρι το κανονικό το μπαγλαμά. Σχεδόν αμέσως. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι ξεκίνησα 5 χρονών και στα 7 μου ήδη ήμουν έτοιμη να βγω να παίξω σε μια συναυλία. Οπότε είχες το ταλέντο, έμαθες αμέσως. Ασχολιόμουν πολύ. Φαίνεται ότι ασχολιώσουν και ότι ασχολείσαι πολύ. Σε ηλικία 9 ετών, λοιπόν, λέει, έπαιζε και τραγουδούσε μαζί με τον Αντώνη Ρέμο σε μια συναυλία, λέει, στο γήπεδο της Ξάνθης. Εμπειρία αυτή, για πες μας. Εμπειρία ζωής. Αυτά δεν γίνονται κάθε μέρα. Και θυμάμαι ακόμη ότι όταν ανέβηκα για να παίξω, από το άγχος μου, επειδή τα πόδια μου δεν έφταναν κάτω, στην καρέκλα να πατήσω κάτω, τα τύλιγα στα πόδια της καρέκλας για να μην τρέμω. Αλλά εντάξει, ήμουν και 9 χρονών, δεν είχα πλήρη 100% συναίσθηση. Ναι, αλλά εδώ Ήταν λέμε... πολύ ωραία. Φαντάζομαι. Εδώ μιλάμε ότι σε ηλικία 7 χρονών βγήκες και έπαιζες δημόσια. Σε ηλικία 9 χρονών έπαιξες με το Ρέμο. Το 2010 έπαιξες μαζί με τον ρεμπέτη τον Δημήτρη τον Κοντογιάννη, ένας πολύ μεγάλος του είδους, στην Ξάνθη πάλι. Άρα σε μερικά χρόνια ήδη απέκτησες την πείρα του μουσικού και ο δρόμος σου φαινόταν ότι πήγαινε εκεί. Εκεί ήταν ο δρόμος σου, μάλλον, από την αρχή. Εξ αρχής. Σας είπα και στην αρχή, από τη μέρα που γεννήθηκα δεν θυμάμαι ούτε μία μέρα που να μην είχα επαφή με τη μουσική. Δεν θυμάμαι. Το 2014, λοιπόν, έρχεσαι για πρώτη φορά σε επαφή με την ποντιακή λύρα. Ποντιακή καταγωγή έχεις από τη μητέρα σου? Από τη μητέρα μου, ναι. Ακούγατε ποντιακά μέσα στο σπίτι, Ελένη? Καθόλου τίποτα. Να σκεφτείτε ότι δεν ήξερα καν τι θα πει λελεύωσε, δεν ήξερα καν τι πάει να πει ότι εγώ είμαι πόντια. Απλά το έλεγα. Και πώς έγινε αυτή η ανακάλυψη? Κάποια στιγμή με παίρνει η αδερφή μου, ήταν καλοκαίρι, ήμασταν πάνω στο χωριό και μου λέει ήρθε η ώρα να δεις τι σημαίνει το ότι είσαι πόντια. Πρέπει να μάθεις. Και έπαιζε στα Κομνηνά, είχε ένα πανηγύρι. Πήγαμε και πρώτη φορά ακούω ένα όργανο να παίζει. Λέω, τι είναι αυτό? Μου λένε, αυτό είναι ποντιακή λύρα. Ναι, κάθομαι, το ακούω. Μετά από μισή ώρα λέω τη μαμά, θα μάθω κι εγώ. Πώς θα μάθεις, λέει, ρε Ελένη, αφού δεν έχεις, ξέρω εγώ, επαφή και αυτά και ξέρω εγώ. Εγώ λέω, θα μάθω. Ήτανε κατευθείαν. Δηλαδή άκουσες για πρώτη φορά ζωντανά την ποντιακή λύρα και είπες, εγώ θέλω να μάθω. Τέλος. Ναι. Ήταν, δεν ξέρω, ο ήχος της εκείνη την ώρα, η χρειά της, δεν ξέρω. Ήταν σοκ για μένα. Λοιπόν, λέω να συνεχίσουμε, αφού έπαθες το σοκ τότε, να συνεχίσουμε τότε να μας σοκάρεις εμάς τώρα με ένα τραγούδι ακόμα. Με την καλή την έννοια σοκ.
Μπράβο Ελένη μου, μπράβο, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, συνεχίζουμε και λέμε ότι, όπως είχαμε αναφέρει και πριν, ότι έρχεσαι σε πρώτη φορά σε επαφή με την ποντιακή λύρα. Δεν είχες έρθει ποτέ πριν σε επαφή ούτε με τη λύρα ούτε με τη γλώσσα. Τώρα που μαθαίνεις να παίζεις και λύρα, μαθαίνεις και να τραγουδάς ποντιακά. Πώς νιώθεις όταν τραγουδάς ποντιακά, δηλαδή έχει διαφορά όταν τραγουδάς ποντιακά συγκρίνοντας ας πούμε με ένα παραδοσιακό τραγούδι ελληνικό ή με ένα ρεπέτικο, νιώθεις κάτι ξεχωριστό ή είναι όλα το ίδιο, λίγο πολύ? Σαφώς και όταν παίζω λύρα και πόσο μάλλον όταν τραγουδάω ποντιακά, τίποτα δεν είναι το ίδιο. Για μένα η λύρα πλέον έχει γίνει η ψυχή μου. Τώρα είναι αυτό που λένε ότι τραβάει και φλέβα. Δεν ξέρω, όταν τραγουδάω ποντιακά είναι σαν να βρίσκομαι κάπου αλλού. Το αγαπώ πάρα πολύ, δεν ξέρω, είναι κάτι διαφορετικό. Πάντα μου προκαλεί εντύπωση όταν κάποιος που δεν έχει επαφή με την ποντιακή διάλεκτο, εντάξει, με τη μουσική καταλαβαίνω ότι μπορείς να μάθεις, αλλά πιστεύω ότι η γλώσσα και το τραγούδι είναι κάτι πάρα πολύ το ξεχωριστό και πολύ δύσκολο εάν δεν το έχεις βιώσει. Εσύ παίζεις, τραγουδάς και φαίνεται ότι δίνεις την ψυχή σου όταν το κάνεις. Είναι αξιοθαύμαστο και συγχαρητήρια για αυτό. Βέβαια, από τη στιγμή που ασχολείσαι με όλη την ελληνική μουσική και την παραδοσιακή μουσική, είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο, αλλά όσοι ασχολούνται με αυτές τις ιδιαίτερες παραδόσεις της Ελλάδος, όπως και την ποντιακή, πιστεύω ότι είναι κάτι φυσικά όχι ακατόρθωτο, αλλά κάτι που σε ξεχωρίζει. Δεν ξέρω αν εκφράζουμε ακριβώς αυτό που θέλω να σου πω. Γενικώς, βασικά να πούμε ότι όλη η μουσική παράδοση της Ελλάδος είναι κάτι ξεχωριστό. Οπότε η κάθε μία ξεχωριστά είναι σαν ένας πολύτιμος λίθος. Από όποια μεριά και να γυρίσεις να τον κοιτάξεις, λάμπει. Γιατί ακριβώς είναι ξεχωριστή. Έτσι ακριβώς. Τώρα σαφώς έχει και δυσκολίες. Όταν δεν έχεις επαφή, ειδικά με τη γλώσσα. Γιατί, εντάξει, σίγουρα και το όργανο θέλει πάρα πολύ ασχολία να μπει στον τρόπο σκέψης. Αλλά και η γλώσσα. Άμα ακούς δηλαδή κάτι και δεν καταλαβαίνεις κιόλας, είναι πολύ δύσκολο αν δεν έχεις βοήθεια. Οι παρέες σου, οι φίλοι σου, ακούνε ποντιακή μουσική, ακούνε παραδοσιακή μουσική? Δυστυχώς αυτό είμαι άτυχη. Όχι, αλλά τους μαθαίνω εγώ, δεν πειράζει. Κοντά σε σένα θα μάθουν και αυτοί.
Το 2016 γίνεσαι μέλος σε μια χοροδία συνοδοιπόρη Συνοδοιπόρους, ναι. στη στέγη φίλων γραμμάτων και τεχνών Καβάλας και λαμβάνεις μέρος στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης μαζί με την Νένα Βενετσάνου. Δηλαδή τα ονόματα όλο και συνεχίζονται. Τον Νότι Μαυρουδή, ο οποίος πριν από πάρα πολλά χρόνια έμαθα ότι είναι ποντιακής καταγωγής, δεν το ήξερα, δεν ξέρω αν το γνωρίζεις εσύ. Εγώ το γνωρίζω, ναι. Ναι. Και τον Γιώργο Τοσικιάν. Το 2017 συμμετέχει σε ένα παιδικό εφηβικό φεστιβάλ ποντιακών χορών, παίζοντας ποντιακή λύρα, ενώ επίσης συμμετέχεις σε ένα αφιέρωμα που έκανε το σχολείο για τον Παντελή Θαλασσινό. Ναι. Ελένη, πόσα όργανα παίζεις συνολικά? 1, 2, 3, 4. Μπαγλαμά ξέρουμε ότι παίζεις. Λύρα Μπαγλαμά, ποντιακή λύρα και μανέ. Ξεκινάμε, μαθαίνουμε σιγά σιγά και βιολί, αλλά κλασικό βιολί. Κλασικό βιολί κλασικής μουσικής. Ναι, ναι. Έχει σκοπό κάποια στιγμή να μάθεις και παραδοσιακό βιολί της Ελλάδος? Βεβαίως, βεβαίως. Βασικά είναι σίγουρο. Σιγά σιγά, εν καιρό θα γίνει και αυτό. Πόσα χρόνια σπουδάζεις κλασική μουσική? Κλασική μουσική από το 2. Οπότε άμα ξεκινήσουμε από εκεί, από 5 χρόνια ασχολούμαι με την κλασική μουσική. Τώρα με το πανεπιστήμιο είναι λίγο πιο εντατικά. Μάλιστα. Και να ολοκληρώσουμε και το βιογραφικό πριν συνεχίσουμε. Το 2017 λοιπόν συμμετέχεις σε 2 μεγάλες συναυλίες στην Καβάλα με τίτλο αφιέρωμα στο ρεμπέτικο με τον Αγάθωνα Ιακωβίδη, τον μεγάλο Αγάθωνα που μας άφησε, παίζοντας μπαγλαμά και ακολούθησε εκπομπή στην ΕΡΤ3 πάλι με τίτλο αφιέρωμα στο ρεμπέτικο. Αποφοίτησες από το Μουσικό Σχολείο Καβάλας και πέρασες με εισαγωγικές εξετάσεις στη Σχολή Καλοτεχνών στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στο οποίο βρίσκεσαι τώρα εκεί? Ναι, είμαι στο 4ο έτος. Στο 4ο έτος. Πολύ ωραία. Μέχρι σήμερα έχεις πάρει μέρος σε πάρα πολλές συναυλίες και κοινωνικές εκδηλώσεις με χοροδιακά σύνολα, πολυμελείς ορχήστρες, παίζοντας είτε ποντιακή λύρα, είτε παγλαμά και τραγουδώντας. Με τον τους δάσκαλους μάλλον, τον Μιχάλη Κανιωτζίδη και τον Τάσο Παυλίδη, πόσα χρονιά ασχολείσαι? Από το 14, από τότε που είπες ότι... Ναι. Από το 14, από τον Οκτώβριο μάλλον του 14, ξεκίνησα με τον κύριο Τάσο τον Παυλίδη, υπέροχος άνθρωπος από πάρα πολλές μεριές. Δηλαδή, πραγματικά θεωρώ ότι ήμουν τυχερή που με ξεκίνησε ο συγκεκριμένος, γιατί έχει τον δικό του τρόπο. Έχει πολύ χιούμορ και είναι πάρα πολύ καλός. Ξεκινήσαμε, μου έμαθε τις βάσεις, γιατί εγώ, όπως είπαμε και πιο πριν, δεν είχα καθόλου ιδέα την παραμικρή. Και σε κάτι που τον θαυμάζω είναι για την υπομονή που είχε. Γιατί πολλές φορές και εγώ δεν καταλάβαινα πράγματα, μου ήταν ξένα, αλλά εκείνος είχε υπομονή. Πάμε, λέει, από την αρχή, θα τα καταφέρεις, το ξέρω. Φοβερός. Και μετά, όταν πέρασα στη Θεσσαλονίκη, δεν μπορούσα να πηγαίνω, έρχομαι Καβάλα Θεσσαλονίκη, αλλά ήμουν τυχερή γιατί ήταν ο κύριος Μιχάλης και συνεχίζουμε από το 2017 με τον κύριο Μιχάλη. Στη Θεσσαλονίκη, παράλληλα με τις σπουδές σου στο Πανεπιστήμιο. Ναι. Και πού βρίσκεις τον χρόνο, Ελένη?
Η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκινάει η σεζόν από Σεπτέμβριο μέχρι και Ιούνιο, αρχές Ιουλίου, ο χρόνος είναι ένα δύσκολο πράγμα. Αλλά όταν αγαπάς κάτι, δουλεύεις. Όταν αγαπάς κάτι και έχεις τη θέληση, βρίσκεις την ώρα. Σωστά. Εννοείται. Θα μας παίξεις κάτι, Ελένη, να ακούσουμε? Βεβαίως.
ψέμα. Και είναι ζευγάρι το αγαπάν, ίσως λέγα ψέμα. Και το θαμπάντο κατάπατο να συρκεύει το αίμα. Και το θαμπάντο κατάπατο να συρκεύει το αίμα. Ελενίτσα με Ελενίτσα, που δεν βρίσκω σε κουκλίτσα. Και δεν ζήσε καλό κορίτσι, μάνα σε τζαμίτσα. Και δεν ζήσε καλό κορίτσι, μάνα σε τζαμίτσα. Άλλο κόσμο ψευτικό, άλλο κόσμο ψευτικό. Σε μας ενωρονία να είναι. Αχ, σε μας ενωρονία να είναι. Ούτρα και πήγε χαιρέτε, ούτρα και πήγε χαιρέτε. Κι κομπούτε καμία να είναι. Αχ, κι κομπούτε καμία να είναι. Άλλο κόσμο ψευτικό, άλλο κόσμο ψευτικό. Νουντζονε το λίγο να είναι. Αχ, νουντζονε το λίγο να είναι. Άινε βρες κάρτα και πά, άινε βρες κάρτα και πά. Δουλειά να σιωπήνουν να είναι. Αχ, δουλειά να σιωπήνουν θα σκοτώνωσε. Μπράβο, Ελένη μου. Συγχαρητήρια. Πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά. Την ώρα που έπαιζες, διάβαζα και μερικά από τα μηνύματα που έχουμε λάβει. Είναι αρκετά. Θα διαβάσω μερικά, γιατί την τελευταία φορά που κάναμε εκπομπή ξεχάσαμε να διαβάσουμε τα μηνύματα. Όχι ξεχάσαμε, είχαμε μπει τόσο πολύ μέσα, ας πούμε, στη συζήτηση και στη μουσική όπως κάναμε σήμερα, και δεν είχαμε την ευκαιρία να αναφέρουμε τα χαιρετίσματα. Λοιπόν, να πω στα γρήγορα και όσα προλαβαίνω κιόλας, γιατί έρχονται συνεχώς. Στον Νίκο το Σημεωνίδη που μας ακούει από Θεσσαλονίκη κάτω Τούμπα, στο φίλο μας τον Παραγιώτη τον Σιδερόπουλο από την Αλεξανδρόπολη, την αγάπη μας, στο φίλο μας τον Γιώργο Μωυσιάδη από Χαρίεσα, η κυρία Αναστασία Ανάστια Πάπα λέει μπράβο το Γιαβρίν, την καλησπέρα μου από Αθήνα, ντος Ελενάκη μου. Την καλησπέρα μας. Την καλησπέρα μας. Η Φλόρη Δούκα, χαιρετίσματα. Ο κύριος Σάκης Ιωσήφιδης λέει μπράβο, συγχαρητήρια. Η κυρία Παπά λέει άξιο το κορίτσι μας, λέει από την πατρίδα μας. Μάλλον θα είσαστε και συντοπίτες. Μπράβο Ελένη από τον Αποστόλη Πατσιάτζη. Ο Κώστας Παντούδης λέει μπράβο ρε αδυναμία μου μεγάλη. Ο κύριος Φώτης Αβίδης μπράβο, μπράβο, πολλά μπράβο, συγχαρητήρια στην εκπομπή σας και στην κοπέρα που παίζει τόσο ωραία λύρα. Μπράβο και πάλι μπράβο. Πολλά φιλιά στον κύριο Φώτη. Ο κύριος Παναγιώτης Νικδερίτης, να λελεύω σε μπουλόπουν τη Λαλίας και την Κεμεντζές. Ο κύριος Ιωάννης Εμερτζίδης που μας ακούει από τον Μπάφαλο,
της Νέας Υόρκης της Αμερικής. Ένα μεγάλο μπράβο στην κοπέλα. Πολλούς χαιρετισμούς. Χαιρετισμούς σε όλους και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Είναι και άλλα μηνύματα. Δυστυχώς δεν τα παίρνω όλα στο κινητό, δεν τα βλέπω και όλα στην οθόνη. Όσα προλάβουμε θα τα πούμε, θα τα αναφέρουμε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελένη μου, τι έχει τώρα το μέλλον? Είπαμε για το παρελθόν, είπαμε για όλα αυτά που έχεις κατορθώσει και είναι αρκετά. Στη σχολή του Μιχάλη Καριωτζίδη πόσο ακόμα θα συνεχίσεις? Υπάρχει κάποιο πρόγραμμα, ας πούμε, κάποιων ετών ή είναι επιλογή σου να συνεχίσεις και να πηγαίνεις να μαθαίνεις, ας πούμε, όσο θέλεις? Σίγουρα το παρατείνω κι εγώ όσο μπορώ, γιατί ακριβώς και επειδή δεν έχω το βίωμα, δυστυχώς, έχασα πολλά χρόνια, θέλω να νιώθω κι εγώ σιγουριά, να νιώθω ασφάλεια, να με διορθώνει ο κύριος Μιχάλης, ακόμη και στις πιο μικρές λεπτομέρειες. Οπότε τα σχέδιά μου δεν είναι ακόμη για να τελειώσω. Τουλάχιστον μέχρι να τελειώσω και τη σχολή. Έχω ακόμη έναν χρόνο. Τώρα μετά από εκεί έχει ο Θεός. Βλέπουμε σιγά σιγά, έχουμε ακόμη δρόμο μπροστά μας. Σίγουρα μπορεί να μην είχες το βίωμα μεγαλώνοντας, ας πούμε, ακούγοντας ποντιακή μουσική, να μιλάνε ποντιακά μέσα στο σπίτι, αλλά σίγουρα κοντά σε έναν δάσκαλο σαν τον Μιχάλη Καριωτζίδη έχεις να πάρεις πάρα πολλά ακόμα. Αυτό είναι το μόνο. Ζωντανή ιστορία. Δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Είναι απόλαυση ο Μιχάλης. Θέλαμε πάρα πολύ, προσπαθήσαμε έτσι να κάνουμε μια ζωντανή σύνδεση ή να ανεβάσουμε ένα βίντεο με τον αγαπητό μας τον Μιχάλη. Δεν τα κατάφερα, φταίω εγώ. Πάντως σίγουρα είναι εδώ νοερά και μας ακούει και σε καμαρώνει, γι' αυτό είμαι σίγουρος. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θέλεις εσύ μήπως να στείλεις χαιρετίσματα σε κάποιον ιδιαίτερο που μας ακούει? Σε όλους. Θέλω να στείλω σε όλους ανεξαιρέτως, σε όσους γράψανε, σε όλους θα μας δούνε μετά ή δεν μπορούν να είναι τώρα. Σε όλους να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, γιατί σχολιάζουν και μόνο που το βλέπουν ή κάνουν κοινοποιήσεις, είναι τεράστια δύναμη όλο αυτό. Και θέλω να τους πω ανεξαιρέτως σε όλους προσωπικά ένα ευχαριστώ. Και εμείς τους ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που μας ακούει. Το φίλο μου τον Νίκο τον Μαυρίδη θέλω να στείλω χαιρετίσματα που μας παρακολουθεί και στέλνει τα συγχαρητήρια του και σε σένα από την Καστοριά που μας ακούει. Και άλλα μηνύματα που διαβάζω. Η κυρία Βούλα Σωτηριάδου λέει πολλά συγχαρητήρια στο νέο αστέρι της ποντιακισμού σας. Άλλα και τα συγχαρητήρια στο σταθμό μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ο Λεωνίδας Επίδης, μπράβο κορίτσια μας, άξια, συνεχίστε τον ανήφορο της παράδοσης, θέλει δουλειά για την πατρίδα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Διαμαντούλα Μήτρος που είναι εδώ στην Βοστόνη, τη χαιρετούμε, λέει, στέλνει και αυτή τα χαιρετίσματά της. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που μας ακούει. Εμάς μας ακούτε τώρα και από το Facebook και από το YouTube ταυτόχρονα. Όποιος δεν έχει πρόσβαση στο ένα μπορεί να μας ακούσει στο άλλο. Ελένη, νομίζω ότι η συνέχεια έχει λύρα και τραγούδι. Κύριε Γιάννη, πριν να παίξουμε όμως, να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ και δημόσια σε εσάς που με καλέσετε σήμερα εδώ πέρα, γιατί για μένα είναι μια πάρα πολύ μεγάλη τιμή και γενικά για όλη αυτή τη στήριξη που μου δίνετε όλα αυτά τα χρόνια. Ξέρετε πάρα πολύ καλά το πόσο σας αγαπάω και πόσο σας εκτιμάω. Είναι αμοιβαία τα αισθήματα, Ελένη μου. Εγώ σε ευχαριστώ γιατί ξέρω ότι και εσύ έχεις φορτωμένο πρόγραμμα. Είναι ζέστη στη Θεσσαλονίκη, καίγεστε εκεί. Η ζέστη είναι ένα θέμα, ναι. Ναι, είναι πολλά τα θέματα. Όλοι έχουμε τα θέματα, όλοι θυσιάζουμε χρόνο να κάνουμε αυτό που αγαπάμε και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ σήμερα μαζί μας. Δεν μπορούσαμε να ήμασταν στο ίδιο τραπέζι, δυστυχώς. Ελπίζω κάποια στιγμή να γίνει. Θα γίνει και αυτό, θα γίνει. Ας είναι καλά η τεχνολογία που τουλάχιστον μπορούμε να έχουμε αυτή την επαφή και το μοιράζουμε και θα πούμε και ένα τραγούδι μαζί.
Λίγο δύσκολο τώρα αυτό, επειδή καθυστέρησε. Ναι. Γι' αυτό θα το πεις εσύ για μένα και όταν βρεθούμε από κοντά θα το πούμε μαζί. Εννοείται. Τι θα μας παίξεις, Ελένη? Τώρα θα σας παίξω 3 τικ, τα οποία τα αγαπάω πάρα πολύ. Ωραία, τα ακούμε. Τα μάτια είναι όλοι μαυρά, τα μάτια είναι όλοι μαυρά. Απέσε γαβραμένον, απέσε γαβραμένον. Ανοίξω να σε λεπατά, ανοίξω να σε λεπατά. Η καρδιά μεν καμένον, η καρδιά μεν καμένον. Παρακαλώ Χριστόν και Παναγία, παρακαλώ Χριστόν και Παναγία. Άσε λεπά την ρηγόνα την εβδομάδα μια, άσε λεπά την ρηγόνα την εβδομάδα μια. Τότε μου η καρδιά του ίσχυ δεν γελεί, τότε μου η καρδιά του ίσχυ δεν γελεί. Τα χείλια λένε και γέλουν κι το αποδεστεί, τα χείλια λένε και γέλουν κι το αποδεστεί.
Τζομπάνος με τα πρώτα λασκέται τα ράσια. Τζομπάνος με τα πρώτα λασκέται τα ράσια. Πίνει τα κρύα τα νερά και σύρθει η μανάσια. Πίνει τα κρύα τα νερά και σύρθει η μανάσια. Τζομπάνεντο γιος μας είσαι ένα σαν που λέει σε έναν δραν. Τζομπάνεντο γιος μας είσαι ένα σαν που λέει σε έναν δραν. Αψά τα κέλα με τεμέντα πρώτα σκήκανταν. Αψά τα κέλα με τεμέντα πρώτα σκήκανταν. Μπράβο Ελένη μου, πανέμορφα, πολύ ωραία. Να είστε καλά. Τα μηνύματα συνεχίζονται και έρχονται. Τον κύριο Νικόλαο Τοπαλίδη χαιρετίσματα από την Γερμανία. Τον Δημήτρη τον Λαγομάτιο το στέλνουμε χαιρετίσματα. Την Παρασκευή Λαζαριώτη. Την κυρία Μαρίνα Σαριπανίδη. Δεν βλέπουμε κιόλας. Πάρα πολλά μηνύματα. Ελένη, και πάλι θέλω να σε ευχαριστήσω που δέχτηκες την πρόσκλησή μας και ήρθες να μας παίξεις. Τι λέτε τώρα κύριε Γιάννη, εγώ ευχαριστώ. Είχαμε δει και μια εμφάνισή σου μαζί με το δάσκαλο σου στην εκπομπή του κύριου Τριαντάφυλλου Πουρσαρίδη. Υπάρχει κάτι τέτοιο στο μέλλον για να περιμένουμε? Δεν γνωρίζω να πω ακόμη. Ωραία, μακάρι. Στο μέλλον όλα είναι πιθανά. Θα δούμε, μακάρι. Μακάρι να σε δούμε ξανά στην τηλεόραση, σε κάποια εκπομπή. Σε καμαρώνουμε πάντως. Σου εύχομαι εγώ προσωπικά ό,τι καλύτερο, να συνεχίσεις αυτή την αγάπη σου που έχεις για όλη την ελληνική, την παραδοσιακή μουσική. Πιστεύω το έχουμε ανάγκη να έχουμε παιδιά σαν εσένα να ασχολούνται και να αγαπάνε τόσο πολύ και να προωθούν την ελληνική μουσική. Να είστε καλά κύριε Γιάννη. Εγώ να πω ευχαριστώ για όλα ξανά και για τη στήριξη και για τα τόσο όμορφα λόγια, τόσο εσάς όσο και όλο τον κόσμο. Να ευχηθώ κι εγώ ό,τι καλύτερο για την εκπομπή σας, γιατί πραγματικά στηρίζετε πάρα πολύ όλους και χρειάζεται νομίζω αυτό. Γιατί πρέπει να προβάλλονται όλα τα τραγούδια. Υπάρχουν και άλλα πράγματα, τα οποία άλλα τραγούδια έχουν ξεχαστεί, άλλα δεν τα γνωρίζει ο κόσμος και είναι κρίμα, πρέπει να βγαίνουν προς τα έξω. Και εσείς το κάνετε αυτό. Εγώ και πολλοί άλλους κόσμος. Όσοι ασχολούνται, βάζουν το λιθαράκι τους. Ο καθένας αυτό μπορεί να κάνει, Ελένη. Ο καθένας να κάνει ό,τι μπορεί για να σωθεί αυτή και να υπάρχει παράδοση από τη μία γενιά στην γενιά, στην επόμενη γενιά. Αυτό ακριβώς. Χρέος μας είναι όλοι μας, ο καθένας προσωπικά. Έχεις κανένα άλλο τραγούδι να μας παίξεις? Κάτι έτσι για φινάλε? Να σας παίξω ένα για φινάλε. Σας παίξω την αγαπημένη μου Σέρα. Να κλείσουμε έτσι με ένα ζωντανό. Ωραία.
Αυτό ήταν φινάλε φωτιάς. Μπράβο Ελένη, μπράβο, συγχαρητήρια και πάλι και σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που ήσουν εδώ σήμερα, έπαιξες και τραγούδισες και τα είπαμε λίγο. Σου εύχομαι καλό υπόλοιπο καλοκαίρι και με το ίδιο πάθος και με την ίδια αγάπη να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που κάνεις. Να είστε καλά κύριε Γιάννη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που με είχατε σήμερα εδώ πέρα στην παρέα σας, ήταν πάρα πολύ ωραία. Να πω τις καλύτερες ευχές μου για σας, για το κανάλι και σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο Ελένη, σε όλο τον κόσμο υγεία και καλή αντάμωση και να ξεπεράσει όλο αυτό το κακό που επικρατεί και να επιστρέψουμε σε κάποια normal κατάσταση, γιατί το έχουμε πολύ ανάγκη, πιστεύω, ψυχολογικά. Αμήν. Πολλούς χαιρετισμούς στην οικογένειά σου και την αγάπη μας και ευχόμαστε καλό βράδυ, καλή συνέχεια σε όλο τον κόσμο. Γεια σου Ελένη μου. Να είστε καλά. Πολλούς χαιρετισμούς. Γεια σας.